Συνεχίζουμε. Όλος ο κόσμος είναι στις τηλεοράσεις για να δει ποδόσφαιρο. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Στην επόμενη μετάδοση, παρακαλώ, ο Κωνσταντίνος και η Άντρια. Δείτε το. Παρακαλώ. Και τώρα παρακολουθήστε τα αθλητικά στη νοηματική. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το μεγάλο, πολύ μεγάλο γήπεδο της Λεμεσού, Lions Arena. Εδώ είμαστε μαζί σας και απόψε για τον τελικό του Champions League 2010 που γίνεται με μεγάλη μας τιμή στη Λεμεσό. Απόψε κονταροχτυπιούνται δύο ομάδες με όνομα σαν ιστορία. Μουταγιάκα εναντίον Βίζατζάς. Και ναι, ο αγώνας έχει αρχίσει και είναι ο Κακά που κερδίζει την μπάλα και φεύγουν οι Μουταγιώτες, τρέχουν να προστατεύσουν την αιστεία τους, πάσα στο φτιακουρί, ο αυτοματισμός και ναι, η μπάλα βγαίνει έξω. Εξαιρετικό σουτ, όμως είναι τελείως άστοχο. Ευτυχώς για τη Μουταγιάκα, τα λεπτά περνούν ενώ βλέπουμε ένα παιχνίδι κέντρου. Είμαστε στο 20ο λεπτό, η μπάλα είναι για τους Μουταγιώτες, ο Σταυρής Ντεσούζα αποφεύγει το σκληρό πρεσάρισμα, ξεφεύγει και δίνει υπέροχη ψιλοκρεμαστή παλιά στο Μέση, ο οποίος κάνει το σουτ και είναι γκολ! Απίστευτο γκολ από τον Μέση που πανηγυρίζει με ένα δικό του έξαλλο τρόπο. Εξαιρετική η φάση, Μουταγιάκα Βίζατζά 1-0. Μεγάλη στιγμή για τη Μουταγιάκα, οι κερκίδες έχουν ξεσηκωθεί, μάλλον έχουν ξυλωθεί. Οι φίλαθλοι που είναι σήμερα σε αυτό το φανταστικό γήπεδο δεν σταματάνε να χαίρονται το τέρμα. Οι τρομπέτες δεν σταματάνε. Μας έχουν πρίξει. Η χαρά των οπαδών είναι απερίγραπτη. Τελειώνει λοιπόν εδώ το πρώτο ημίχρονο με προβάδισμα υπέρ ποιας άλλης φυσικά της μοναδικής Μουταγιάκας. 1-0 το αποτέλεσμα και ελπίζουμε να παραμείνει έτσι. Περνάμε σε διαφημίσεις και σε λίγο πάλι κοντά σας για το δεύτερο και ελπίζουμε εξίσου συναρπαστικό ημίχρονο. Μην ξεχνάτε να ψηφίσετε όσο έχει διαφημίσεις Κωνσταντίνο και Άντρια της πρώτας γάμου. 932-023 ή 3 στο 73-73. Εκπομπή, διαφημίσεις και σπόνσορες μαζί σε ένα. Το κατάφερε. Αυτό είναι σε πρώτη παγκόσμια. Εξαιρετικά. Καταρχήν φαίνεται ότι είσαι άνθρωπος που σ' αρέσει ο αθλητισμός. Δεν μπορώ να το εξηγήσω διαφορετικά αυτή την άρεση που είχε στην περιγραφή του αγώνα. Τελικά στις δύο ομάδες περιγραφή που το συζητάω. Λοιπόν, και επειδή και η Ρούλα είναι φιλαθλός, ήθελα να σας κάνει κάποιες παρατηρήσεις. Παρακαλώ, Ρούλα μου. Γέλασα πολύ μαζί τους. Πράγματι είναι χαρισματική η Άντρια. Αφηγητής πολύ καλός και τον σεκόνταρε πολύ σωστά. Γελάσαμε, δεν γελάσαμε γιατρέ, Άντρια? Εγώ γέλασα μαζί τους. Όλοι γελάσαμε. Όλοι γελάσαμε.
Εγώ επειδή έχει τύχει να κάνω δελτίο με νοηματική ταυτόχρονα, πρέπει να πω ότι αν είχα την Άντρια δίπλα μου δεν υπήρχε περίπτωση να αποδεχτεί. Έτσι δεν. Θα το μοιράζαμε σε φωτοτυπίες. Όποιος ήθελε να το διάβαζε. Σωστό. Γιατρέ. Η Άντρα είναι μια παράξενη κοπέλα, δηλαδή ενώ είναι χαμηλών τόνων, ενώ δεν της φαίνεται, ας πούμε, δεν επιδεικνύεται, δεν βάζει να πούμε. Απ' την άλλη μεριά... Από την άλλη μεριά είναι φοβερά χαρισματική. Και δεν μασάει, δεν κολλώνει σε τίποτα. Τους πούμε μέσα, ναι, παιδιά, πάμε να το κάνουμε. Εντάξει, και στην πλάκα της και αυτά και τα λοιπά. Ενώ, όντως έχεις δίκιο, είναι ας πούμε έτσι λίγο μίλητη, είναι ήπιον τόνων πολύ. Εδώ δεν ακούγεται, είναι αόρατη ας πούμε έναν τρόπο, έτσι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Έχει φοβερό κοντράστ αυτή η κοπέλα. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ενώ φαίνεται πολύ μαζεμένη, μπορεί να κάνει φοβερά πράγματα. Όντως. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία, παιδιά μου. Κύριε Μίλτο. Βεσπινής παρακαλώ. Κύριε Μίλτο. Έλεος. Λοιπόν, Παρακαλώ. επειδή η Άντρα έχει ταλέντο, αν θυμάμαι καλά, Ναι. αυτό είναι το roundabout. Α, πολύ ωραία. Να ξέρει να το πει, να τη ρωτήσει ένας μουγκός να μην ξέρει να το εξηγεί. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αν το απολαύσατε κι εσείς, εκεί μας βλέπετε, παρακαλώ ψηφίστε.